Με αρνητικό πρόσημο και πικρή γεύση πέφτει σταδιακά στο Ρέθυμνο η αυλαία της φετινής πρωτόγνωρης τουριστικής περιόδου που ξεκίνησε με τεμποδίων λόγω κορονοϊού τον Ιούλιο. Η φετινή σεζόν που στους παλαιότερους έφερε μνήμες από την τουριστική χρονιά του 1974 όταν οι Τούρκοι χτύπησαν την Κύπρο, έκλεισε με τεράστιες απώλειες στους τζίρους ξενοδοχείων και καταστημάτων εστίασης. Ενδεικτικά, οι πτώσεις στις διανυκτερεύσεις στα ξενοδοχεία του Ρεθύμνου που άνοιξαν φέτος είναι μείον 80% για τον Ιούλιο, μείον 66,5% για τον Αύγουστο και μείον 68,5% για τον Σεπτέμβριο. Τα αποτελέσματα είναι καταστροφικά και για τους ξενοδόχους και για την τοπική κοινωνία, αλλά και εν γέννη για την ελληνική οικονομία. Μόνο Αύγουστος δούλεψε και αυτός λίγες μέρες, γύρω στις 20 μέρες, 22 δούλεψαν τα καταστήματα εστίασης. Δυστυχώς με τα επαναλαμβανόμενα μέτρα και τα υγειονομικά πρωτόκολλα που μας επέβαλε η κυβέρνηση και καλά το έκανε για το θέμα της υγείας γίνονται όλα, δυστυχώς δεν είχαμε την απαιτούμενη δουλειά και τον απαιτούμενο τζίρο και μπορούμε να πούμε ότι η φετινή σεζόν είναι σαν να μην υπήρχε. Η επόμενη τουριστική περίοδος θεωρείται χρονιά ορόσημο με τους ίδιους τους επιχειρηματίες του κλάδου να την χαρακτηρίζουν ως χρονιά επιβίωσης, ενώ χρονικά για αυτούς η επιστροφή σε μια κανονικότητα ανάλογη του 2019 προσδιορίζεται περίπου το 2024. Όλες οι μελέτες που έχουν γίνει από την αρχή και μέχρι τώρα καταδεικνύουν ότι για τους πολύ αισιόδοξους το 2023 θα είναι η χρονιά που θα ανακάμψουμε και για τους απεσιόδοξους το 2025. Εμείς να πάρουμε το μέσο όρο να πούμε ότι το 2024 θα μπορούμε να προσδοκούμε στα νούμερα του 2000, θα πιάσουμε τα νούμερα του 2019. Δεν πάβουμε όμως να προσπαθούμε. Και ενώ από τη μια πολλοί ξενοδόχοι του Ρεθύμνου προτίμησαν φέτος να καταφύγουν στο δανεισμό για να ανοίξουν τις μονάδες τους, γνωρίζοντας το Γολγοθά που τους περιμένει, απ' την άλλη, αρκετοί επιχειρηματίες της εστίασης όχι μόνο έβαλαν πολιτήριο στα καταστήματά τους, αλλά προσανατολίζονται να αλλάξουν επαγγελματική δραστηριότητα. Αν πούμε για τους εποχιακούς, τους συνάδελφους εποχιακούς, η πτώση είναι από 70 έως 80% και σε εμάς είναι από 50 μέχρι 60%. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι είναι μια πάρα πολύ μεγάλη πτώση, αν υπολογίσουμε ότι στην ουσία δουλέψαμε ένα μήνα όλη τη σεζόν. Και όσοι άνοιξαν, το μετάνιωσαν και μετά από μία έως δύο εβδομάδες έκλεισαν αμέσως τα μαγαζιά τους γιατί έμπαιναν μέσα. Σε γενικές γραμμές για την εστίαση, ο χειμώνας αναμένεται βαρύς, καθώς αρκετά από τα καταστήματα που τώρα θα κλείσουν δεν προβλέπεται να ανοίξουν ούτε για το επόμενο καλοκαίρι.